Ναι, σήμερα έχουμε τις εκλογές του Οικονομικού Επιμελητηρίου και για την περιφέρεια και για τα κεντρικά. Συμμετέχουν τα μέλη του Οικονομικού Επιμελητηρίου. Περιμένουμε, είμαστε εδώ πέρα στην Νομαρχία και περιμένουμε τους ψηφοφόρους να προσέλθουν με το καλό και έχουμε μια πολύ καλή προσέλευση γενικότερα. Εύχομαι σε όλους τους υποψήφιους καλή επιτυχία. Πόσο σημαντικό είναι αυτές οι εκλογές? Είναι πάρα πολύ σημαντικές, γιατί προσπαθούμε και μέσα από τον κλάδο των λογιστών να μπούμε μέσα στο Οικονομικό Επιμελητήριο, ώστε να μπορούμε να βοηθήσουμε τον κλάδο μας περισσότερο, μιας και το Οικονομικό Επιμελητήριο είναι ένας συνέτερος, σύμβουλος μάλλον το πούμε καλύτερα, της κυβέρνησης, του Οικονομικού Επιμελητηρίου, και υποβάλλονται πάρα πολλές προτάσεις μέσω αυτού, οπότε καλό θα είναι να είμαστε και εμείς αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια. Σημαντικές εκλογές. Σημαντικές όπως κάθε χρονιά, ίσως πολύ σημαντικότερες με όλες τις αλλαγές που έχουν γίνει ειδικά στο φορολογικό. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα, υπάρχει προσέλευση? Υπάρχει προσέλευση περισσότερο από κάθε άλλη χρονιά και αυτό είναι πολύ ικανοποιητικό για μας. Και για την παράταξη αλλά και για όλους. Δύσκολες οι εκλογές και πολύ σημαντικές. Σίγουρα, αλλά με τη δουλειά που έχουμε κάνει και την ομάδα που έχουμε και στο τοπικό και στα, θεωρώ ότι είναι πολύ πιθανή μια μεγάλη νίκη της ΔΚΟ σήμερα. Επίσης πιστεύουμε ότι η παράταξη πρέπει να είναι ένας επιστημονικός σύμβουλος για την κυβέρνηση, και ο οποίος να μπορεί να προγραμματίσει και να υλοποιήσει έργο, ώστε να είμαστε ένας αξιότιμος και αξιόλογος σύμβουλος της κυβέρνησης και για την οικονομική ανάπτυξη της χώρας συνολικά. Πιστεύετε ότι παίζει ρόλο? Θα παίξει ρόλο? Σαφώς. Σίγουρα μπορούν να γίνουν οργανωμένες ενέργειες, ώστε να αποδείξουμε το πόσο ρόλο μπορεί να έχει η ΔΚΟ και η παράταξη και το επιμελητήριο συνολικά για εμάς.